Did you know that the first regulation to protect local wine and ensure its authenticity dates back to ancient Greece? Greece is home to a remarkable array of certified, authentic wines, ensuring they are crafted in specific areas with traditional methods. Meet some of the most interesting wine varieties which have elevated Greece to an international destination for wine tourism. Είμαστε στο λιμάνι της Σύρου και ανακαλύπτουμε μικρούς θησαυρούς. Οι παλιές αποθήκες διαμετακόμισης, ένα από τα σημαντικότερα ιστορικά κτίρια της Ερμούπολης, έχουν ανακαινιστεί και σήμερα φιλοξενούν την Πινακοθήκη Κυκλάδων, που παρουσιάζει εκθέσεις τέχνης με έργα Ελλήνων και ξένων καλλιτεχνών. Στην άλλη μεριά του λιμανιού λειτουργεί ακόμα το Νεόριο, το ιστορικό ναυπηγείο της Σύρου, που αποτελεί έναν από τους παλαιότερους και σημαντικότερους βιομηχανικούς χώρους της Ελλάδας. Αφήνουμε πίσω μας την Ερμούπολη και ανεβαίνουμε βόρεια, στον αρχαιολογικό χώρο της Χαλανδριανής. Εδώ ανακαλύπτουμε έναν από τους σημαντικότερους προϊστορικούς οικισμούς που μαρτυρά τον σπουδαίο πολιτισμό των Κυκλάδων, με το κρασί να αποτελεί μέρος της πολιτιστικής τους παράδοσης. Στο άνυδρο αλλά και γεμάτο θρεπτικά στοιχεία έδαφος των Κυκλάδων, οι αμπελώνες καταφέρουν και επιβιώνουν εδώ και αιώνες, προσφέροντας κρασιά με ιδιαίτερα και έντονα χαρακτηριστικά. Σήμερα τα κυκλαδίτικα κρασιά αποτελούν προϊόντα προστατευόμενης γεωγραφικής ένδειξης, με τη φήμη τους να ταξιδεύει σε ολόκληρο τον κόσμο. Λοιπόν, Νικολέτα, είμαστε στη Σύρο και έχουμε έρθει να μιλήσουμε για κρασιά, αμπέλια και κυκλάδες. Η αμπελοκαλλιέργεια και η κοινοποίηση κοινοποίηση-κυκλάδες έχει αρχαία ιστορία. Αυτό αποδεικνύεται βέβαια με βρήματα που υπάρχουν σε αρχαιολογικούς χώρους των Κυκλάδων. Η ανάπτυξη της εινοποιίας στις Κυκλάδες πορεύεται σίγουρα και με την ανάπτυξη του τουρισμού, αλλά και με το γεγονός ότι σε όλη την Ελλάδα άρχισε να αναπτύσσει την εινοποιία τα τελευταία χρόνια και να δίνεται έμφαση στις τοπικές ποικιλίες. Πόσο μάλλον στις Κυκλάδες, που υπάρχει ένα ευρύ φάσμα αυτόχθονων ποικιλιών. Αρκετές από αυτές είναι μάλιστα πουγουέ κυκλάδες. Εμείς τι θα δοκιμάσουμε σήμερα? Εμείς σήμερα θα δοκιμάσουμε ένα χαρμάνι με μονεβασιά και λευκή κουντούρα από τη Σύρο και ένα ποταμίσι από την Τίνο. Τέλεια. Με τι ξεκινάμε? Ας ξεκινήσουμε με το χαρμάνι. Εδώ έχουμε δύο ποικιλίες οι οποίες είναι πουγουέ στις Κυκλάδες. Και οι δύο είναι πουγουέ. Τώρα εδώ στο συγκεκριμένο κρασί είναι ένα χαρμάνι. Αναλογία στο χαρμάνι? 50-50. Μισό-μισό, Ναι. Ωραία. Ωραίο λεμονί χρώμα. Έχει κάποιες πράσινες αντάβιες που δείχνουν ότι είναι ένα φρέσκο κρασί. Έχει μια διακριτική οξύτητα, όχι τόσο έντονη όσο το ασύρτικο. Με τι θα το ταιριάζες? Θα ταιριάζει πολύ ωραία με τη μαραθόπιτα που έχουμε εδώ μπροστά μας. Φυσικά θα ταιριάζει πολύ ωραία με τα λευκά τυριά των Κυκλάδων, τα βολάκια, τις τυροβολιές, τα ξινότυρα. Και λευκά κρέατα. Εδώ θα πιούμε. Εδώ είναι μονοποικιλιακό. Είναι από τις σπάνιες μονοποικιλιακές εμφιαλώσεις. Έχουμε ένα πιο βαθύ χρώμα τώρα εδώ πέρα. Αυτό το κρασί πιθανόν έχει περάσει και λίγο βαρέλι και είναι λίγο πιο παλιό από το προηγούμενο. Οπότε γι' αυτό είναι και το χρώμα λίγο πιο κίτρινο. Φαίνεται και στη μύτη. Έχει πιο γινωμένα αρώματα. Εδώ είναι πιο όρημα τα φρούτα. Μέτριο σώμα και εδώ. Και εδώ έχουμε μια οξύτητα, όχι τόσο έντονη. Κάποια κοινά χαρακτηριστικά των κυκλαδίτικων ποικιλιών είναι ότι εκτός από το ασύρτικο δηλαδή που έχει σώμα και οξύτητες δυνατές, τα περισσότερα δεν είναι τόσο γεμάτα, ούτε τόσο τραγανά όσο το ασύρτικο. Και ένα άλλο κοινό χαρακτηριστικό είναι και η βοτανικότητα. Όταν το δοκιμάζεις καταλαβαίνεις μια ελαφριά αρμύρα στην επίγευση. Ναι. Αυτό είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο και πολύ ενδιαφέρον και προφανώς έχει να κάνει με το γεγονός ότι γενικότερα οι αμπελώνες στις Κυκλάδες είναι σε χαμηλά υψόμετρα, οι άνεμοι είναι πολύ δυνατοί, με αποτέλεσμα να κουβαλάνε σταγόνες θάλασσας στο αμπέλι. Και περνάει μέσα, δηλαδή όπως έχουμε το έδαφος που δίνει, εδώ δίνει και ο αέρας στην αρμύρα. Υγεία. Υγεία μας. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας.
Όρος Παγκαίο είναι ένα επιβλητικό βουνό της Μακεδονίας, μεταξύ Σερών και Καβάλας. Διαθέτει πλούσια βλάστηση με ανέγκυχτα δάση από οξιές, έλατα και πεύκα, αλλά και πολλές πηγές που αναβλύζουν από τις πλαγιές του. Οι πολύ ενδιαφέρουσες ορειβατικές διαδρομές του το καθιστούν ιδανικό προορισμό για όσους αγαπούν την ορειβασία. Στην ελληνική μυθολογία, το Παγκαίο συνδέεται με τον θεό Διόνυσο, καθώς θεωρείται ένας από τους τόπους όπου λατρευόταν. Η σύνδεση αυτή δεν είναι τυχαία, αφού στους πρόποδες του εδώ και αιώνες εκτείνονται απέραντοι αμπελώνες. Ο συνδυασμός των ορεινών χαρακτηριστικών του Παγκαίου με την εγκύτητα προς τη θάλασσα, όπως στην περιοχή των Αμόλοφων και της Νέας Περάμου, προσφέρει μοναδικές συνθήκες για την καλλιέργεια σταφυλιών υψηλής ποιότητας. Αυτοί οι αμπελώνες παράγουν κρασιά πολλών τύπων και ποικιλιών, από ασύρτικο κεροδίτη μέχρι μαλαγουζιά και σαρντονέ. Άρη, τι κάνεις? Πολύ καλά. Θες λίγο να μας οριοθετήσεις το Παγκαίο στην ηνική ζώνη? Είμαστε στο νομό Καβάλας, στους χαμηλότερους πρόποδες του όρου Παγκαίου, μέχρι και πολύ κοντά στη θάλασσα, σε ένα υψόμετρο έως 50 μέτρα. Γενικότερα πηγαίνουμε από τα 50 έως τα 300 ίσως μέτρα υψόμετρο, ως επιτοπλίστων στην περιοχή του Παγκαίου. Πώς εκφράζεται το Παγκαίο μέσω του κρασιού που παράγει? Το Παγκαίο εκφράζει μία προστατευόμενη γεωγραφική ένδειξη, φέρει την ονομασία Παγκαίο, η οποία δίνει κάποια ειδικά χαρακτηριστικά. Έχουμε ένα συνδυασμό πρώτα απ' όλα θάλασσας και βουνού. Έχουμε ένα πολύ ωραίο και πολύ ευνοϊκό μικροκλίμα για την παραγωγή ίνων ποιότητας. Από την άλλη όμως έχουμε χαμηλές θερμοκρασίες το βράδυ συνήθως, αλλά και όχι πολύ ακραίες συνθήκες και θερμοκρασίες την ημέρα. Οπότε αυτή η διαφορά μεταξύ θερμοκρασίας ημέρας και νύχτας δημιουργεί, σε θεωρητικό επίπεδο, δημιουργεί πάρα πολύ ευνοϊκές συνθήκες για τα σταφύλια. Εξαιρετικά. Τι θα δοκιμάσουμε? Έχουμε να δοκιμάσουμε δύο πολύ ενδιαφέροντα κρασάκια για να μας δείξουν λίγο την περιοχή. Έχουμε ένα πορτοκαλί ίνο. Είναι ίνος από λευκά σταφύλια, αλλά με εκχύλιση, δηλαδή θα μπορούσαμε να πούμε με ερυθρή ινοποίηση. Άρα λευκό σταφύλι, δομή κόκκινη. Κατά κάποιο τρόπο έχουμε συνδυασμό δομής κόκκινου, αλλά με τη φρεσκάδα του λευκού. Το πορτοκαλί κρασί μας δίνει μια πολύ μεγάλη γκάμα, ένα καλλιδοσκόπιο γεύσεων και στυλ, γιατί μπορείς να κάνεις μια εκχύλιση από λίγες ώρες μέχρι και ένα χρόνο ή και παραπάνω, θεωρητικά. Οπότε μπορούμε να έχουμε πολύ στιβαρά πορτοκαλί κρασιά, γαστρονομικά τελείως, έως κάποια τα οποία είναι πάρα πολύ κοντά σε λευκό, δροσερό, φρέσκο, ευχάριστο ίνο. Στην προκειμένη περίπτωση έχουμε ένα 100% ασύρτικο. Υγεία. Ιδιαίτερο. Ξεκινάς. Και πάμε εδώ. Τι δοκιμάζουμε τώρα εδώ? Λοιπόν, εδώ πέρα δοκιμάζουμε ένα χαρμάνι ελληνικής ποικιλίας με γαλλική, που συνηθίζεται αρκετά, θα έλεγα, στη Βόρειο Ελλάδα, είναι δηλαδή μέρος της πιο πρόσφατης παράδοσης. Έχουμε ένα μοσχόμαυρο με μερλό, το οποίο έχει εινοποιηθεί εξ ολοκλήρου σε πύλινο πιθάρι. Το μοσχόμαυρο, όσο γνωρίζω, μας δίνει αρώματα, δεν μας δίνει πολλά πράγματα σε σώμα, γι' αυτό συνήθως δεν το βρίσκουμε μόνο ποικιλιακά εινοποιημένο. Με τι θα το τέριαζες το συγκεκριμένο blend, φαγητό? Ζυμαρικά με κιμά μπολονέζ. Τυριά, έντονα, κασέρι Ξάνθης. Τι λες? Θα συμφωνήσω. Ναι.